Άρη, μου πήρετε μόνο με την Ελλάδα. Άι πάρτε, πάστε εσείς, να γράφεις. Ποιο Άρη. Όχι, έχει κόψει το αυτό. Μιλάνε Αμερικάνοι. Ναι, αυτός είναι. Έχει ώρα με την μπάλα. Αλλά όλα αυτά. Λοιπόν, σε κανένα 2 ώρες θα παίζει μπάλα. Αυτό πώς το... Αυτό να πώς το είναι. Λεμπρόν. Πώς? Λεμπρόν. Λεμπρόν. Δεν ήταν τώρα. Τζέμψον. Όχι, δεν Βγούμε. Στεφ, άντε βάλει μια τάξη να βγούμε μια φωτογραφία. Ναι. Άμα θέλει κανείς να σπεί νερό, ρε. Τον αφήνει ο Άρης. Απλά χωράει. Ναι, έτσι πως το έκανε με τα φρένα, Αρούπο. Κοτεινή, η κάλλη που είναι. Έχω κι άλλο. Έχω κι άλλο νερό. Έχω, Στέφανε. Άρη, έλα εδώ. Άρη, έλα εδώ. Άρη, έλα εδώ, Άρη. Πας, πού πας. Εδώ.